Το κεραμικό από το διπλανό σπίτι λέει πως δεν είναι στην αυλή, αλλά συνεχίζει να ψάχνει. Πρόσεχε που πατάς Godzilla. Ουω, μην κοίτατε μέχρι να ξαναβάλω το φελό μου. Μπας, δεν περπατάμε πιο αργά. Μερικοί από εμάς, ξέρεις, κουβαλάνε 6.000 ψηλά. Τι θα έλεγες για σάντουιτς? Με χοιρινό, πατάτες και χοντόκ. Και εγώ τι θα είμαι? Εσύ θα είσαι το δωράκι που δίνουν με το φαγητό. Κοιτάξτε με, εγώ είμαι αυτός. Τα έχει χαμένα. Έπρεπε να βλέπεις ένα pick-up, ένα γιογιό. Πας, ήμουν γιογιό. Τι ήταν? Πολύ φοβάμαι ότι δεν έχει τέτοιο κοντέρ. Ερχόμαστε, γούτι, εδώ είμαστε. Πάντως είναι ωραίο φλας. Hey, Ζαμπόν, κοίτα, είμαι ο Πικάσο. Άι, παράτα με. Άρε, άσχετο γουρούνι. Τι κοιτάς εσύ ρε μπαλάκι του χόκεϊ? Βρήκατε όλη τέρη για τη μετακόμιση? Το τέρι μας, καλά μας δουλεύει. Τα γενέθλιά του είναι την άλλη εβδομάδα. Τι γίνεται εκεί κάτω, παλάβωσε τελείως η μάνα του. Τώρα μάλιστα, μας βλέπω τον άλλο μήνα στα Παλιατζίδικα για πούλημα. Πρόσεχε. Sorry, πάτα το μούρι. Λέιζερ. Εσύ πώς και δεν έχεις λέιζερ, Γούντι? Δεν είναι λέιζερ. Είναι λαμπάκι που αναβοσβήνει. Τι έχει αυτός. Ζηλεύει. Κόλλα το δικέ μου. Κάτι βρωμάει εδώ.